Πολύ καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Πρωτού ξεκινήσουμε τη σημερινή ιστορία, να σας πω μόνο ότι μπορείτε να ενεργοποιήσετε τους ελληνικούς υπότιτλους από το γραναζάκι κάτω δεξιά, γιατί κάποια αποσπάσματα από το βίντεο είναι στα αγγλικά. Το σημερινό βίντεο λοιπόν έρχεται από το μακρινό 2020, συγκεκριμένα από τις αρχές του 2020, γύρω στον Ιανουάριο. Αφού περάσαμε ένα μήνα στην Ταϊλάνδη, εγώ, η Λόλα, η Τίφεν, ο Τόμας και ο Άνταμ αποφασίσαμε να ταξιδέψουμε στο Λάος. Το πρόγραμμα τότε λοιπόν ήταν να μείνουμε στο Λάος για ένα μήνα, να εξερευνήσουμε όσο περισσότερο μπορούσαμε αυτή την πανέμορφη και πολύ αγνή και απλή χώρα της Νότιο-Ανατολικής Ασίας. Ίσως η μόνη χώρα ανάμεσα σε όλο αυτό το σύμπλεγμα Ταϊλάνδη, Βιετνάμ, Μαλαισία, Σιγκαπούρη, Ινδονησία και Καμπότζη, ίσως η μόνη χώρα η οποία έχει παραμείνει ακόμη, θα λέγαμε, ανεπηρέαστη και απλή όπως ήταν και πριν από πολλά χρόνια. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τη σημερινή ιστορία από τα βόρεια της Ταϊλάνδης. Βρισκόμαστε στο Τσάνγκ Μάι, στη βόρεια Ταϊλάνδη. Έχουμε κλείσει τα εισιτήρια για να ταξιδέψουμε από την Ταϊλάνδη στο Λάος. Ένα ταξίδι το οποίο θα διαρκούσε γύρω στις 12 με 15 ώρες. Δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά κάπου τόσο ήταν, γύρω στη μία μέρα θα λέγαμε. Ετοιμάσαμε τις βαλίτσες, ετοιμάσαμε τα πράγματά μας, ήταν ακόμα πρωί. Good morning, welcome everyone. Today is a day that we are moving from Thailand to Laos. We are currently in Chiang Mai in northern Thailand and we are waiting the bus to go to the borders of Laos. It will be a long ride, approximately 10 hours. Oh my god. Oh my god. You must have sunglasses. Not a good way to start the day, is it? Say bye to Thailand. Bye. Bye. Bye Thailand. Till the next time. Quick stop to a beautiful temple. I've never seen such in my life. So many details and white color. I'm afraid that's the closest I can get because they have like an entrance fee. Μετά από πολλές ώρες ταξίδι στο βανάκι και 2-3 στάσεις, φτάσαμε στα σύνορα του Λάος με την Ταϊλάνδη. Λίγα λόγια για όσους σκοπεύετε να ταξιδέψετε στο Λάος στο μέλλον, όταν και πάλι ανοίξουν τα σύνορα. Μπορείτε προφανώς να πάτε από την Ταϊλάνδη στο Λάος οδικός. Δεν χρειάζεται να έχετε κάποια βίζα εξ αρχής. Μπορείτε φυσικά να βγάλετε visa on arrival, δηλαδή να βγάλετε τη βίζα εκείνη τη στιγμή στα σύνορα. Η βίζα εισόδου για ένα μήνα στο Λάος για τους Έλληνες ανέρχεται στα $35. We are in the departure passport control right now. So this is where we get the visa. So we almost made it to Laos. Wow, look at that! Look at that view! We crossed the Thai borders. We got the stamps, and now I guess we're in the gray zone. So Thai borders, gray zone, Laos.
Κάνοντας όλες τις απαραίτητες διαδικασίες και περνώντας επιτέλους τα σύνορα, μας περίμενε μια έκπληξη. Ή μάλλον, εμένα συγκεκριμένα περίμενε μια έκπληξη, γιατί ήταν η πρώτη φορά στην οποία επιβιβάστηκα σε sleeping bus. Ναι, αυτά τα μεγάλα λεωφορεία τα οποία έχουμε δει και σε προηγούμενα βίντεο, τα οποία αντί για θέσεις έχουν κρεβάτια, τις περισσότερες φορές τα μοιράζεσαι με κάποιον άλλον. Επιβιβαστήκαμε στο sleeping bus και για να είμαι ειλικρινής, ήταν για μένα μια έκπληξη, ευχάριστη μεν, αλλά και επίσης λίγο περίεργη, γιατί θυμάμαι ότι ήταν καταρχάς ένα πολύ γεμάτο λεωφορείο. Οι άνθρωποι κοιμόντουσαν ή και καθόντουσαν ακόμη και στο πάτωμα. Υπήρχαν παιδιά μέσα, υπήρχαν οικογένειες, πράγματα, κάποιοι κουβαλούσαν και φαγητά. Και γενικά έτσι θα λέγαμε ήταν μια ασφιχτική ατμόσφαιρα. Αν και όλα αυτά εκείνη τη στιγμή δεν τα αναλογίζεσαι, παρά μόνο θέλεις να απολαύσεις την πολύ ιδιαίτερη ασιατική εμπειρία. Μετά από ένα πολύ ωραίο ταξίδι, φτάσαμε λοιπόν στην πρώτη πόλη στα βόρεια του Λάος, η οποία ονομάζεται Luang Namta. Εκείνη την περίοδο είχε αρκετή ψύχρα, θυμάμαι, και θύμιζε έτσι μια πόλη φάντασμα. Ήταν φυσικά ξημερώματα, δεν υπήρχε ψυχή στους δρόμους και εμείς έπρεπε να βρούμε κάπου να μείνουμε. Και ευτυχώς βρήκαμε μια πανσιόν η οποία μας φιλοξένησε εκείνο το βράδυ. Welcome to the first day ever in Laos. Wake up! Wake up! So we arrived yesterday late at night and we found this hotel, this guest house for 7 euros per night. Let me give you a small tour. Bathroom. And you have no garbage bin and a shower that barely works. And the mirror doesn't work. And no toilet paper, because in Asia there is no toilet paper. You should use this thing. Την επόμενη μέρα λοιπόν, αφού κάναμε ένα πολύ ωραίο ταξίδι, ξυπνήσαμε γεμάτοι ενέργεια και μπαταρίες για να εξερευνήσουμε αυτήν την πολύ όμορφη πόλη, τη Luang Namta. Good morning, welcome to the first day ever in Laos. The sun is shining and the roads are big and empty. We are heading to nowhere. First impressions, we arrived yesterday late at night, so we didn't get to see anything from Laos. It's pretty cold here in the north, even during the day. It feels like Laos is less touristy than any country we visited before. We have no plans for the day, just walking. And we'll see how that goes. Hello. Hello. How are you? Where you go? Friends. No, we go to the center. There? Center of the city. Luang Namta. Yeah, There, center. that way? Alright, so we say odd number on the left, even number on the right. Odd. Yes! Αφού λοιπόν εξερευνήσαμε και περπατήσαμε πολλά χιλιόμετρα μέσα στην πόλη, επισκεφτήκαμε μια τοπική αγορά προφανώς, η οποία μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, γιατί πρόκειται για μια καθαρά κλασική ασιατική αγορά. Okay, we just entered a local market. Let's see what happens here. Check that out. This is officially the most condensed market I've ever been to. Γενικότερα η Luang Namta δεν είναι ένα τουριστικό μέρος. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή είναι στο βόρειο Λάος, έχει πάρα πολύ μεγάλες δασικές εκτάσεις. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να κλείσουμε ένα tour 2 ημερών,
στο οποίο θα πηγαίναμε με τοπικούς οδηγούς μέσα στο δάσος και στη συνέχεια θα κοιμόμασταν σε ένα χωριό το οποίο δεν είχε ούτε ηλεκτρισμό ούτε νερό. Ναι, πρόκειται για ένα χωριό πάρα πολύ φτωχό που οι άνθρωποι μένουν έτσι σε αυτοσχέδια σπίτια, παράγκες θα λέγαμε, και το οποίο ήταν μια φοβερή εμπειρία τόσο όσον αφορά τα πανέμορφα τοπία αλλά και την λαοτινή φιλοξενία. Welcome to the village. Το χωριό λοιπόν θα το εξερευνήσουμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά, μην ξεχάσετε να κάνετε like, αφήστε το σχόλιο σας από κάτω, εγγραφή εάν δεν έχετε κάνει ήδη και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Πολλά φιλιά από Καμπότζη. Να είστε πάντα καλά και να προσέχετε. Look at this beautiful scenery here. Where can you find this?